Ένα από τα μέτρα που παίρνει τώρα το κράτος είναι η κάρτα οπαδού. Θα λύσει το πρόβλημα του χουλιγκανισμού αυτή η κάρτα? Ποια είναι η δική σας άποψη? Φαίνεται που το ένα στο... Και αυτόν πάλι, επειδή έχω προσωπική εμπειρία, το έζησα για αυτόν ένας άλλος μεγάλος, δηλαδή μια μεγάλη παραπληροφόρηση. Μακάρι να υπήρχε, να ήταν αυτό, δηλαδή η κάρτα οπαδού, να έμεινε το πρόβλημα. Πούμε, όπως λέγαμε τόση ώρα, πρώτα να ψάξουμε να ξεκινήσουμε από τα σχολεία, να κάνουμε αυτά όλα αυτά και αν δεν γίνει τίποτε να διαμορφώσουμε, δηλαδή να μορφώσουμε τον κόσμο, δεν πρόκειται να κάνουμε τίποτε η κάρτα. Και αυτός ο μύθος που λένε η Αγγλία, θα επαναλάβω πράγματα που πολλοί να τα ακούσαν. Άμα κάνετε ένα κλικ στο Google και πρέστε από το BBC με Untold Story. Ξέρει κανένας γιατί δεν δίνουν Euro για παγκόσμιο κύπελλο της Αγγλίας? Κάθε χρόνο καίγονται, κάνουν τα πάντα να του δώσουν λόγω του προβλήματος του χουλιγκανισμού. Εδώ από τον Υπουργό, όσοι υποστηρίζαν την κάρτα, έπαιρναν τα κανάλια, δεν έχουν αυτό. Άκουσαν να πούμε τοποθετήσεις ότι στην Αγγλία δεν πλησιάζει άτομος στο γήπεδο χωρίς κάρτα φιλάθλου. Τόσο εκτός πραγματικότητας που είναι, εγώ πήγα από Wembley όλα τα γήπεδα και εξακολουθώ να πάω και εγώ και ο γιος μου που είναι άρρωστος με τη Τότεναμ και ουδέποτε είχα κάρτα. Έχω εδώ και αυτό το παρουσίασα, αλλά δεν ξέρω γιατί αυτό. Αυτή είναι η επίσημη, έγραψε ο γιος μου στο Premier League, να δώσει μια βεβαίωση. Ξέρετε τι λέει η απάντηση στο αυτό? Περίπου λέει βλακίες λέει. Ο μόνος ορισμένα γήπεδα λέει που έχουν concessionary seats, δηλαδή ειδικά sections πάνω στο γήπεδο, δηλαδή παράδειγμα χάρη, εκεί είναι για συνταξιούχους που είναι μειωμένη τιμή, εκεί μπορεί να είναι για φοιτητές που είναι μειωμένη τιμή. Τώρα, άμα πάει ένα νεαρό να μπει μέσα στους συνταξιούχους, μπορούν να σταματήσουν για το που δείξε μας την ταυτότητα σου για να δουν την ηλικία του. Είναι ο μόνος λόγος που ορισμένα σωματεία μπορεί να γυρίσει αυτό. Υπάρχει εδώ έναν άλλον αυτό, μακάρι να το κάνει ή ο Υπουργός ή οτιδήποτε. 7σέλιδο μέμο από το Premier League. Πώς μπορείς να πάει να παρακολουθήσεις ένα ποδοσφαιρικό αγώνα. Αφού λένε τι γίνεται στην Αγγλία, γιατί δεν το κάνουν αυτό? Έτσι. Ένα κλικ μπορεί να το βρείτε όλοι. How to attend a football match. Δεν λέει πουθενά ότι χρειάζεται κάρτα φιλάθλου. Πολλοί κόσμος, δηλαδή έχουν κοντή μνημή, εγώ το έτσι πάλι τα ζούσαμε. Πριν 4-5 χρόνια που είχαν κάτι επεισόδια, και πολύ σωστά κάνει, και έχει πολλοί κόσμο που ακούν τη θεωρία. Είναι σωστό ο οικογενειάρχης που πάει στο γήπεδο με την γενέκα του ή με το μοδωρό του, κάποιος αυτός, να εξισώνεται να πέφτει στο επίπεδο του κάθε, να μην τον πω, χούλιγκαν, για να πάει στο γήπεδο. Και λέω, κύριε, εγώ δεν εξισώνουμε. Είναι πιο εύκολο να πιώξουν εκείνους τους... Μιλούμε δηλαδή σε όλη την Κύπρο μακάρι 500 άτομα. Και να κατηγοροποιηθούν όλες οι ηλικίες για αυτό το πράγμα. Μιλούν για το στην Αγγλία. Τι έκαμε στην Αγγλία και τι έκαμε στην Αγγλία. Γι' αυτόν είπα και επαναλαμβάνω. Είναι ανεφάρμοστα πολλά πράγματα. Ξέρει κανένας ποιον είναι το καλύτερο μέτρο που πήρε η Αγγλία? Έχουμε κάνει στην Κύπρο έτσι έρευνα. Το καλύτερο μέτρο που πήρε η Αγγλία. Εκεί που ο χουλιγκανισμός έφτασε στα ύψη του, και εκεί ήταν λόγω της ανεργίας, λόγω του αυτά. Κάναμε μία στατιστική. 55% των φιλάθλων που πηγαίναν στο γήπεδο ήταν η ηλικία από τα 15 στα 25. Και αυτή η ηλικία αντιπρόσωπευε 90% των επεισοδίων. Τι έκαναν οι έξυπνοι Εγγλέζοι? Ενώ ήταν το πιο φτηνό εισιτήριο να πάει στη γήπεδο, αυτή τη στιγμή το πιο ακριβό εισιτήριο να πάει σε γήπεδο στην Ευρώπη είναι η Αγγλία. Τους διώξανε αυτόν τον τρόπο τους. Και σήμερα η νέα στατιστική
Το 60% του κόσμου που πάει στο γήπεδο είναι από τους 25 μέχρι τους 40. Αυτός που έχει τη δουλειά του, την οικογένεια του, με αυτό του που δεν είναι ο χούλιγκανς που θα κάνει αυτό. Δηλαδή, μπορούμε εμείς αυτή τη στιγμή να πούμε κάνουμε το εισιτήριο διπλή τιμή για να μην μπορεί να αγοράσει ο χούλιγκαν να πάει στο γήπεδο. Δεν μπορούμε να το κάνουμε. Μετά λένε ότι ελύσαν το πρόβλημα, ελύσαν το πρόβλημα και ελύσαν το πρόβλημα. Δεν ελύθηκε το πρόβλημα στην Αγγλία, γι' αυτό δεν τους γίνουν το γύρο, γι' αυτό δεν τους γίνουν το παγκόσμιο γήπεδο. Εφήγαν από τα γήπεδα, πάλι αυτά τα στοιχεία μπορείτε εύκολο να τα βρείτε. Η Μετροπόλητα Police απαιτούσε από την κυβέρνηση να τις διπλασιάσει τον προϋπολογισμό αστυνόμευσης. Match days, δηλαδή αν είναι Δευτέρα, Τρίτη, ξέρετε που παίζουν καθημερινά, το πόσο αυξηθήκαν η εγκληματικότητα εκτός γηπέδου. Και κατά τα άλλα μας λένε λύσαν το πρόβλημα στην Αγγλία. Και δολοφονίες και μαχαιρώματα και φωτιές, η Μετροπόλητα Police ζητούσε αύξηση του προϋπολογισμού αστυνόμευσης. Διαφορετικά δεν αστυνομούμε δηλαδή. Μέσα στο γήπεδο ήταν. Τώρα μπορεί να έγινε το τελευταίο λέμε πριν το παιχνίδι ένα πόρτο. Έγινε και στο λιμάνι. Να ξεκινήσουμε να έχουμε το πρόβλημα, που είναι πιο δύσκολο να το εντοπίσεις. Και αυτό θέλει πολύ σοβαρή δουλειά και οι άνθρωποι που ασχολούνται με το θέμα να σταματήσουν δηλαδή για κινήσεις εντυπωσιασμού και να νομίζουν ότι ξέρουν τα ούλα και έτσι. Πρέπει να κάτσουν άνθρωποι που τα ζήσαν, που ξέρουν το αντικείμενο και να γίνει μια έρευνα. Και πώς αυτό διαφορετικά θα χειροτερεύει και κάθε λίγο να δούμε δεν που φταίει. Μακάρι να ήταν η κάρτα το πρόβλημα, αλλά δεν το βλέπω να είναι η κάρτα. Δηλαδή, ο Λοκ Τέιλορ, δεν μπορώ να μακρηγορώ κιόλας, άμα δείτε τα μένουλον του Λοκ Τέιλορ report, τότε η Θάτσαρ έφερε να κάνει την κάρτα. Ξέρετε τι λέγαμε? Εγελάνε ο άνθρωπος όταν του είπαν το τούτο. Δηλαδή, άμα κρατάς ένα φιστουκούδι, σπάζεις τα με τα δάχτυλα σου. Έχει ρευκείς ματσάν να σου σπάσει και πέταξε. Αυτό λέει ουδέποτε του. Άκουα να λέγαν μέχρι ο πρόεδρος της Δημοκρατίας. Να κάνουμε ό,τι έκαμε η Θάτσαρ. Έστειλε αυτόν τον πρόεδρο στον πρόεδρο. Μακάρι να μην σου κάνουν ό,τι έκαμε τη Θάτσαρ. Ξέρουν αυτοί οι άλλοι που επικαλούνται τη Θάτσαρ την εντύπωση που έχει ο κόσμος στη Αγγλία για το ποδόσφαιρο? Υπάρχουν πάλι τα αυτά. She didn't save the game. She ruined the game. Για 90 νεκρούς στο Χίλσπορο και λέει καλά να πάθουν, μεθυσμένοι. Αντί να κάτσει να δει το πρόβλημα. Διότι οι ευθύνες η ανακριτική επιτροπή να πάει στην αστυνομία, αποκάλυψαν τον κόσμο του αυτά. Όταν πέθανε, η Ποδοσφαιρική Ομοσπονδία απαγόρευσε μονόλεπτο σιγή. Ήταν η μόνη προσωπικότητα στην ιστορία του αγγλικού ποδοσφαίρου που δεν είναι από τις αντιδράσεις που θα είχαν οι φιλάθλοι. Και πιέναν και ο Μιτσίπας στο Facebook και γελίο, και ο κόσμος όπως έλεγε να πούνε ήταν μαγουδάτος στη Manchester United. Αν πεθάνει ο σύλλος του Θέρκης στο Λαλία, να κάνουμε μόνο λεπτό σιγή, γιατί θα τσάρει θα κάνουμε. Για να καταλάβετε το τι αυτόν είχε για τη Θάτσαρ αυτό. Και τούτα ούλα υπάρχουν και πάνω στο βεβαίως. Αν δείτε πάνω στο πρόγραμμα, όταν το παρουσιάσε σε 2 επεισόδια, 2 συνεχές αυτά, το BBC, μιλούμε το BBC. The untold story, δηλαδή την πραγματική εικόνα, τα πραγματικά γεγονότα του αγγλικού ποδοσφαίρου. Και εμείς να κάνουμε μην τα που κάνουμε η Θάτσαρ, να κάνουμε εγκλές. Τίποτα δεν έκαμε η Θάτσαρ. Η σωτηρία του αγγλικού ποδοσφαίρου ήταν η δημιουργία του Premiership. Rod Notes, ήταν τότε ο Edwards στην Manchester United, ο Sugar, οι 5 πρώτοι που δημιουργήσαν το Premiership και έγιναν τα γήπεδα, έγιναν τα αυτά. Εδώ έφεραμε το Stewart και δεν ήξερα ποια είναι η αρμοδιότητα του Stewart. Έβαλαν του Stewart στο παιχνίδι ανόρθωσης, από όλη ανόρθωση και δεν ήξερα ποια είναι η αρμοδιότητα της αστυνομίας και ποια είναι στο αυτό. Λοιπόν, μπορούμε να πάμε μπροστά μετά από τόσα αυτά. Το άλλο, ξεκίνησε να πούμε και λέω σας, μιλώ γενικά εν όλοι των εμπλεκομένων. Πέρσι έλεγα δεν θα ξεκινήσει το πρωτάθλημα χωρίς χαρτά. Τα Χριστούγεννα, το πρωτάθλημα ξεκίνησε. Ένα μιλούσα για τεχνικές δυσκολίες, ελατούσαν το Γενάρη. Ο Γενάρης έγινε και Μάρτης. Ο Μάρτης έγινε και ξεκίνημα της νέας περίοδου και τώρα λαλούν κάποτε το 2016. Ας κλείνουν. Λέω μακάρι να ήταν, αλλά λέω πρέπει να το δούμε πολλά σοβαρά.